Παιδιά, ελάτε! Η παράσταση αρχίζει! Πάμε για επιτυχία που θα φέρει ευτυχία. Θα δώσουμε πολύ χαρά σ' όλο τον κόσμο, τραλαλά. Η συναυλία των ζώων των αδερφών Γκριμ. Δεν πρέπει να γκρινιάζουμε, εμπρός όλοι μαζί. Να φτάσουμε στο τέρμα, να γίνουμε τρανοί. Όλοι θα μας θαυμάζουνε, θα μας χειροκροτούν. Και όλοι τους θα τρέχουν να έρθουν να μας δουν. Παιδικό musical! Τώρα όλα τα ζωάκια χαιρετάνε τα παιδάκια και με μια φωνή τους γελεγιά. Κάποτε δεν να βρεθούμε πάλι ωραία να τα πούμε στις Θημέλη, στη ζεστή φωλιά. Στο θέατρο Θημέλη της Έλλης Βοζικιάδου. Γκοβ γκοβ! Τώρα όλοι μαζί περαζούμε, τη στοργή των ανθρώπων θα βρούμε. Να κρατήσετε θέσεις γιατί δεν θα βρείτε! Στο τηλέφωνο 210 86 57 677.